κυρίως με την εγκατάλειψη εκ μέρους της Δημοτικής Αρχής των συνοικιών της πόλης, με έλλειψη χώρων πρασίνου, ανθρώπινων πεζοδρόμιων, καθαριότητας, αντιπλημμυρικής προστασίας, χώρων πολιτισμού και αθλητισμού για τους νέους ανθρώπους. Απέναντι σε μια κουρασμένη διοίκηση, βαλτωμένη μέσα στην πολύχρονη διαχειριστική πολιτική της, στα έργα βιτρίνας αποκλειστικά στο κέντρο της πόλης, σε ένα δήμαρχο που στηρίζεται στις δημόσιες σχέσεις και στην αυτοπροβολή μέσα από τα κανάλια διαπλοκής, οι ενεργοί πολίτες αποτελούν εκείνη τη σταθερή δύναμη που με τις προτάσεις τους και τις παρεμβάσεις τους προσπαθούν να αλλάξουν τα κακώς κείμενα στην πόλη μας. Οι βασικές προτεραιότητες μας είναι η συμμετοχή των πολιτών και της νεολαίας στη λήψη αποφάσεων, η ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς της πόλης, η ανάπτυξη του πολιτισμού και του συμμετοχικού αθλητισμού, η παραγωγική ανασυγκρότηση, η στήριξη των κοινωνικών δομών, η διαχείριση των απορριμμάτων, η διαφάνεια στη διαχείριση των οικονομικών πόρων του Δήμου. Και πάνω απ' όλα, η προσπάθεια αποτροπής ιδιωτικοποίησης κρίσιμων κοινωνικών και αναπτυξιακών τομέων, αλλά και δημόσιων χώρων όπως η πρώτη παιδική χαρά, που από βιοκλιματική μας βγήκε παρατύπως κέντρο διασκέδασης, καθώς και η παλιά δημοτική αγορά του Σκοπίμως απαξιώθηκε για να δοθεί και αυτή αντί πινακίου φακής βορρά στα χέρια ιδιωτών προς εκμετάλλευση. Τέλος, οι ενεργοί πολίτες αγωνίζονται για την ανατροπή αυτού του μοντέλου εμπορευματοποίησης δημόσιων χώρων που εδώ και χρόνια έχει καθιερωθεί στο Περιστέρι, στοχεύοντας στη συμπαράταξη με άλλες δυνάμεις και κινήσεις, ώστε επιτέλους να ξαναβεί η ουσία στην πολιτική και να φύγει η επίφαση, το δίθεν και το lifestyle. Στη συνέχεια να σας πω λίγο για τη διαδικασία. Θα μιλήσει. Παρευρίσκονται και μέλη του συντονιστικού, τα περισσότερα μέλη του συντονιστικού της παράταξης. Αυτό, συγγνώμη κύριε Υπουργέ, αυτό είναι εισήγηση. Αυτό το δελτίο θα σας έρθει και με mail. Μια εισηγησούλα να την είχαμε έτσι βασική. Θα σας έρθει με mail. Εκείνο που ήθελα εγώ καταρχήν να πω, να σας ευχαριστήσω εκ μέρους της παράταξής μας για τη συμμετοχή σας και για το διάλογο που θα γίνει απόψε εδώ. Ελπίζοντας ότι θα συνεχίσετε το έργο σας με αντικειμενικότητα, όπως μέχρι τώρα το κάνετε, για να ενημερώνετε τη Δυτική Αθήνα και ιδιαίτερα το Περιστέρι, που αποτελεί το μεγαλύτερο δήμο της Δυτικής Αθήνας. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό να έχουμε μια επικοινωνία και πιο συχνή, γιατί πολλά πράγματα στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν μπορούν να εκφραστούν για πολλούς λόγους, διότι η διαδικασία είναι τέτοια που σημαντικά θέματα, όπως είναι και αυτά τα θέματα που θα συζητήσουμε σήμερα, δεν συζητιόνται στο Δημοτικό Συμβούλιο, συζητιόνται σε κάποια άλλα αρμόδια υποτίθεται όργανα και γεννιέται το ερώτημα γιατί τόσο σοβαρά ζητήματα που ξεσηκώνουν την κοινή γνώμη, υπάρχουν διχογνωμίες κτλ. Δεν συζητιόνται ολοκληρωμένα στο Δημοτικό Συμβούλιο πριν υλοποιηθούν, ούτως ώστε να θέτουμε και εμείς τις παραμέτρους εκείνες που πιστεύουμε ότι είναι σωστές και να βοηθάμε, αν θέλετε, για να γίνει κάτι καλύτερο. Γιατί εμείς δεν κάνουμε αντιπολίτευση ούτε λαϊκίστικη, ούτε μια αντιπολίτευση που θέλει να υπονομεύσει ό,τι κάνει η διοίκηση. Ο γνώμονάς μας είναι το κοινωνικό και δημόσιο συμφέρον. Και για να μην είναι αυτό αλαζονικό, να μην λέμε ότι εμείς μπορούμε να εκφράσουμε το κοινωνικό συμφέρον, προσπαθούμε όσο γίνεται περισσότερο να ερχόμαστε σε επαφή και επικοινωνία με τους πολίτες και να διαμορφώνουμε και εμείς την άποψή μας και τη γνώμη μας. Και έχουμε πει επανειλημμένα ότι για να λειτουργήσει δημοκρατικά ένας δήμος σαν το Περιστέρι, που έχει μια ιστορική παράδοση, πρέπει να παίρνει υπόψη τη γνώμη των πολιτών. Υπάρχει μια προϊστορία σε αυτό. Πίσω μου βρίσκεται ένας δήμαρχος που τίμησε την πόλη με τις προσπάθειες που έκανε να κρατήσει ελεύθερους χώρους και πιστεύουμε ότι και η παράταξη δική μας συνεχίζει αυτή την ιστορική παράδοση. Πολλοί από εμάς είμαστε από τους ανθρώπους εκείνους που με νύχια και με δόντια
ξενύχτησαν, προσπάθησαν, αγωνίστηκαν για να κρατήσουν ελεύθερους χώρους σε αυτή την πόλη, είτε είναι το Ποικίλο, είτε είναι ο χώρος που βρισκόμαστε εδώ, είτε είναι το Άλσος, είτε είναι το γήπεδο του Ερυθρέου και μια σειρά άλλοι χώροι που σήμερα μπορεί να θεωρείται αυτονόητο ότι γίνονται γιορτές και εκδηλώσεις στο Άλσος, αλλά από πίσω υπάρχει μια προϊστορία αγώνων και προσπαθειών για να περιέλθει στην κυριότητα του Δήμου, που ίσως μια άλλη φορά μας δοθεί ευκαιρία να πούμε και ιστορικά δεδομένα από εκείνη την εποχή σχετικά με αυτά τα ζητήματα. Και ερχόμαστε στο προκείμενο. Πρόκειται λοιπόν για την πρώτη παιδική χαρά. Η πρώτη παιδική χαρά είναι ένας ιστορικός χώρος, το λέει και το όνομά της, πρώτη παιδική χαρά. Τη γνωρίζουν όλοι οι περιστεριώτες από πολύ παλιότερα. Μάλιστα, σε κάποια περίοδο, ίσως οι παλιότεροι θυμόσαστε, ότι είχαν από ανασκαφές που είχαν γίνει στο Περιστέρι για άλλους λόγους, είτε για αγωγούς, αποχέτευση κτλ. Υπήρχαν στην είσοδο αυτής της παιδικής χαράς κάποιοι σαρκοφάγοι οι οποίες κοσμούσαν και μάλιστα είχαν χρησιμοποιηθεί σαν παρτέρι ακόμα μέσα κτλ. Ίσως δεν γνώριζαν τότε την ιστορική τους αξία και έχει λοιπόν και μια συναισθηματική αξία αυτή η παιδική χαρά, γιατί ήταν η πρώτη παιδική χαρά που υπήρχε στην πόλη. Τώρα, η διοίκηση του Δήμου, προκειμένου να πάρει ένα κονδύλι προϋπολογιζόμενο γύρω στο 1.200.000 ευρώ, έδωσε ένα σχέδιο στην περιφέρεια για τη βιοκλιματική, όπως την ονόμασε, ανάπτυξη της παιδικής χαράς. Εκ των υστέρων αποδείχτηκε ότι παρέκκλινε τελείως το σχέδιο από τον αρχικό προγραμματισμό και τη συμφωνία που έγινε με την περιφέρεια, γιατί δεν περιελάμβανε ούτε ένα ψυκτήριο μέσα, ούτε περιελάμβανε παρεμβάσεις που έγιναν ανάπλασης του κτηρίου που υπάρχει μέσα, το οποίο κρίθηκε από τη Δημοτική Αρχή προκειμένου να αποσπαθιστεί το κονδύλιο από την περιφέρεια ως διατηρητέο, ως κτίσμα δηλαδή, που υπήρχε πριν από το 1955. Λοιπόν, αυτό αποδεικνύει, ας πούμε, ότι υπήρχε μια ιστεροβουλία. Δεν άνοιξε τα χαρτιά της από την αρχή Δημοτική Αρχή, προκειμένου να πει στην περιφέρεια και να συμφωνήσει με ανοιχτά χαρτιά. Και θεωρήσαμε καλό να κοιτάξουμε ενδελεχώς το ζήτημα, το κοιτάξαμε. Εγώ δεν θα σας μιλήσω για ΦΕΚ, για νόμους, για άρθρα και υποπαραγράφους. Θα σας μιλήσω και θα σας πω ότι σύμφωνα με τις ισχύουσες διατάξεις, με διάταγμα του 1971, το οποίο δεν έχει αλλάξει, ο χώρος αυτός ολόκληρος, το 237 οικοδομικό τετράγωνο, χαρακτηρίζεται ως παιδική χαρά. Και σύμφωνα με άλλες διατάξεις που βάζουν το πλαίσιο ότι είναι ελεύθεροι χώροι, τι χρήσεις βρίσκονται στους ελεύθερους χώρους, τι χρήσεις βρίσκονται στις παιδικές χαρές, απαγορεύεται χρήση αναψυκτηρίου, δηλαδή καφετέριας, μέσα σε παιδικές χαρές. Και μάλιστα υπάρχουν και συγκεκριμένοι όροι, από 1,5 ετών έως 5 ετών θα υπάρχουν συγκεκριμένοι χώροι για αυτά τα παιδάκια, γιατί είναι μικρά, μπορεί να χτυπήσουν από τα παιχνίδια κάποιων άλλων μεγαλύτερων, και από 6 ετών έως 14, μέχρι εκεί είναι το ηλικιακό όριο μιας παιδικής χαράς, θα πρέπει να είναι σε ένα άλλο ξεχωριστό χώρο. Αντί γι' αυτό έγινε εσπεσμένα ο διαγωνισμός και η ανάθεση του έργου. Δεν εξετάστηκαν κάποιες παράμετροι οι οποίοι εκθέτουν τη διοίκηση του Δήμου, γιατί δεν συμβαδίζει, ας πούμε, ούτε με βασικούς κανόνες για τη χρήση αυτού του χώρου, αλλά ούτε και με την ισχύουσα νομοθεσία παραδίνει σε ιδιώτες αυτό το χώρο. Εμείς γενικά στη φιλοσοφία μας δεν συμφωνούμε να υπάρχουν εκχωρήσεις σε ιδιώτες. Πιστεύουμε ότι η Δημοτική Αρχή πρέπει να διασφαλίσει χώρους για την νεολαία, για τους νέους ανθρώπους, να υπάρχουν λειτουργίες εκεί μέσα. Υπάρχουν πάρα πολλές καφετέριες, το ξέρετε τι γίνεται με την Εμιλίου Βεάκη, με τον Κουρνάζ κτλ. Δεν χρειαζόταν μια καφετέρια ακόμη σε ένα χώρο παιδικής χαράς. Και
Επίσης, το κτίσμα, το οποίο και η ίδια η Δημοτική Αρχή κρίνει ως διατηρηταίο, έτσι, και με βάση αυτή την πρόταση που έκανε, το θεωρούσε ως διατηρηταίο, και αυτό το κτίριο έχει αλλοιωθεί ως προς τη φυσιογνωμία του, που δεν θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο, δεν υπάρχει άδεια δηλαδή πολεοδομική να γίνει κάτι τέτοιο. Άλλαξαν χρώμα, γίνανε γκρι και μαύρα τα κεραμίδια, γίνανε από μέσα κάποια έργα τα οποία άλλαξαν τη φυσιογνωμία του κτλ. Δεν θα σας κουράσω πολύ, θα σας πω απλά ότι εμείς θα αγωνιστούμε μέχρι τέρμα. Ήδη έχουμε καταθέσει και ένα υπόμνημα θέτοντας υπόψη της διοίκησης τις παραβάσεις οι οποίες γίνανε στην νομοθεσία και ζητάμε ακύρωση της σύμβασης εκμύθωσης του χώρου. Ζητάμε να επεκταθεί η παιδική χαρά σε όλο το χώρο της παιδικής χαράς, γιατί αυτή είναι η χρήση. Να υπάρξουν βέβαια δεντροφυτεύσεις, που είναι το πρώτο ζήτημα που πρέπει να δουν προκειμένου να γίνει η βιοκλιματική ανάπλαση, όπως λένε. Επίσης, να υπάρχει πρόσβαση και δυνατότητα σε παιδιά με ειδικές ανάγκες να επισκέπτονται το χώρο ισότιμα με τα άλλα παιδιά. Υπάρχουν και σχετικές διατάξεις του 2009 ως προς αυτό το κομμάτι και πρέπει ο Δήμος να σεβαστεί αυτό το πράγμα. Να γίνει αποκατάσταση του ιστορικού κτίσματος που υπάρχει εκεί και επίσης προβλέπεται ότι σε χώρους τέτοιου είδους που γειτονιάζουν με λεωφόρους και υπάρχει μεγάλος θόρυβος, πολλά δεσιμπέλ, να υπάρξει παρέμβαση για ηχομόνωση, ούτως ώστε τα παιδιά αθόρυβα να παίζουν και να τραγουδάνε κτλ. Και μέσα βέβαια στο χώρο αυτό που βρίσκεται το κτίριο, μπορούν να γίνουν δραστηριότητες των παιδιών, να ζωγραφίζουν, να παίζουν, να δημιουργούν και μια σειρά από άλλες εκδηλώσεις που μπορεί να γίνονται για τα μικρά παιδιά. Και έρχομαι τώρα στο ζήτημα της παλιάς δημοτικής αγοράς. Όπως και με την παιδική χαρά, έτσι και με τη ζαραγορά, όπως τη λέγαμε παλιά, το ζήτημα τέθηκε από την παράταξή μας ως ερώτημα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Διαφορετικά, το Δημοτικό Συμβούλιο δεν θα έχει ενημερωθεί ποτέ. Και είναι κρίμα, όταν γίνονται παρεμβάσεις στο κέντρο της πόλης, τέτοιας σημασίας, να υποβαθμίζονται και να περνάνε από άλλα όργανα και το ανώτερο όργανο διοίκησης του Δήμου, που είναι το Δημοτικό Συμβούλιο, να μην ενημερώνεται, να μην υπάρχει ουσιαστικά η δυνατότητα στην αντιπολίτευση να αναπτύξει τα επιχειρήματά της και τελικά να γίνονται αυτά που θέλει η διοίκηση με αλαζονικό, πιστεύω, τρόπο, γιατί όταν δεν ενημερώνεις την αντιπολίτευση, δεν σέβεσαι ένα κομμάτι του λαού που εκφράζει η αντιπολίτευση και εμείς προσπαθούμε αυτό να το κάνουμε με τον καλύτερο τρόπο και προσπαθώντας να εκφράσουμε, αν είναι δυνατόν, περισσότερο τους ανθρώπους που τους ενδιαφέρει ένα ζήτημα. Και δεν μηδενίζουμε τίποτα. Μπορεί κάποια πράγματα να γίνονται και να είναι σωστά. Κυρίως καταγγέλνουμε τη μεθόδευση που γίνεται με αντιδημοκρατικό τρόπο, με παράβαση νόμων και κανόνων και την οτροπία και τη στάση που έχει η Δημοτική Αρχή να δίνει χώρο σε ιδιώτες και να μην δίνει τη δυνατότητα εναλλακτικής λύσης, εκτός από τις καφετέρειες που είναι διάσπαρτα από το Περιστέρι, στα νέα παιδιά να μπορέσουν να έχουν χώρους που να αναπτύξουν πολιτιστικές δραστηριότητες και άλλες δραστηριότητες που υποδομούν και χαρακτήρες και προσωπικότητες και φτιάχνουν τους αυριανούς πολίτες της πόλης. Ο χώρος αυτός λοιπόν της παλιάς δημοτικής αγοράς είναι ένας χώρος που δένει τους παλιούς περιστεριώτες και συναισθηματικά αλλά και ιστορικά. Είναι ένα μέρος της φυσιογνωμίας της πόλης, βρίσκεται στο κέντρο της. Όποιος την κοιτάξει μπορεί να αναπολύσει και να σκεφτεί μερικά πράγματα και δεν είναι σωστό να τείνουμε προς την εξαφάνιση ιστορικών στοιχείων της πόλης που έχουν μείνει πάρα πολύ λίγα
όλες οι πόλεις στην Ευρώπη και άλλες πόλεις που σέβονται την ιστορία και την παράδοσή τους έχουν διαφυλάξει μέσα στην ανάπτυξη της πόλης, που εμείς δεν λέμε να μην αναπτυχθεί η πόλη, αλλά να αναπτυχθεί σωστά, με πράσινο, σεβόμενο το περιβάλλον κτλ. Αλλά και κάποια σημεία αναφοράς που κρύβουν μια ιστορία για την πόλη πρέπει να αναδεικνύονται και όχι να βρίσκεται η παλιά δημοτική αγορά βαλωμένη με λαμαρίνες, να σαρώνεται από τα τροπικά και να υπάρχουν κίνδυνοι μολυσματικών ασθενειών σε ένα χώρο επί σειρά ετών. Και επεκτείνω το ζήτημα και λέω το εξής. Όλοι ζούμε σε αυτή την πόλη. Υπάρχει ένας τρόπος, πιστεύω με πολύ λίγα χρήματα, μια εκδήλωση να μην κάνει στο άλλο στις διοίκηση του Δήμου, μπορεί να το κάνει αυτό. Να γίνει μια αρχιτεκτονική μελέτη και τα ψαράδικα και όλα τα μαγαζιά αυτά που βρίσκονται, που στεγάζονται και κάποιοι φορείς, όπως είναι η Ένωση Γονέων κτλ., που βρίσκονται απέναντι από το Δημαρχείο, πρέπει κάποια στιγμή να φτιαχτούν, να καλοπιστούν, να αναπαλαιωθούν και να αναδείξουν κάτι όμορφο, να φωτιστούν. Δεν μπορεί να είναι σε αυτό το χάρι, ας πούμε, στο κέντρο της πόλης. Πρέπει να αναβαθμιστούν και να καλοπιστούν. Ζητάμε λοιπόν, ξέρετε πολύ καλά, δεν χρειάζεται να το αναφέρω, είσαστε δημοσιογράφοι, είσαστε άνθρωποι που είσαστε στα κοινά της πόλης, ότι το 2010 κάτοικοι προσπάθησαν να καθαρίσουν το χώρο και επενέβηκαν τα ΜΑΤ και καθάρισαν τους ανθρώπους αντί να καθαριστεί ο χώρος. Λοιπόν, ζητάμε να ανακληθεί... Υποδείξεις του Δημάρχου, δεν το κάνανε μόνο τους τα ΜΑΤ. Εντάξει, με την υπόδειξη του Δημάρχου. Να ανακληθεί η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Καθαρίζανε την ώρα. Επειδή ήμουν εκεί, αυτό. Καθαρίζανε, κατάληψη κάνανε. Έτσι, ακριβώς. Θα λέμε τις λέξεις όπως τις λένε η ελληνική γλώσσα. Λοιπόν, ζητάμε να ανακληθεί η απόφαση της διοίκησης του Δήμου σχετικά με αυτό το χώρο, που προσπαθεί να τον εκμισθώσει και πάλι σε ιδιώτη. Να αξιοποιήσει αυτό το χώρο ο Δήμος, όπως είπα και προηγούμενα, και να στεγαστούν εκεί πολιτιστικές δραστηριότητες των νέων ανθρώπων, δράσεις των νέων ανθρώπων, και να αναδειχθεί και η ιστορικότητα αυτού του κτηρίου, αλλά και μέσα από αυτές τις δράσεις να αναδειχθεί και η πραγματική ιστορία αυτού του τόπου, η οποία είναι μια ιστορία αγώνων, θυσιών, που δυστυχώς τείνει στις μέρες μας να εξαφανιστεί. Πρέπει να αναδείξουμε τους ανθρώπους που στήριξαν αυτή την πόλη, που αγωνίστηκαν για αυτή την πόλη, έτσι, και που προσέφεραν πολλά, με σεβασμό, χωρίς καθόλου να εκμεταλλευόμαστε ούτε τη μνήμη τους, ούτε την προσφορά τους, αλλά το μόνο που μπορούμε να κάνουμε, να συνεχίσουμε σε έναν βαθμό, όσο μπορεί ο καθένας από εμάς, αυτή την ιστορική παράδοση που έχει αυτή η πόλη, για την οποία πρέπει να είμαστε περήφανοι. Αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα συνεχίσει, αν θέλετε μετά θα γίνουν ερωτήσεις και μπορούμε να συζητήσουμε. Παιδική χαρά ορίζει νομοθεσία συγκεκριμένα τι είναι. Είναι ένας χώρος δημοτικός που προορίζεται για την ψυχαγωγία των υπείων, λέει, και των παιδιών. Και σε αυτό το χώρο που έχει χαρακτηριστεί από το ρηματονικό σχέδιο ως χώρος παιδική χαρά, βασική προϋπόθεση αυτό, να είναι χαρακτηρισμένο από το ρηματονικό σχέδιο, και περιλαμβάνει κάποια πράγματα. Όργανα, έχει κάποιους κανόνες πώς έπρεπε να είναι διαμορφωμένα. Η πλατεία είναι ένας πάλι κοινόχρηστος χώρος και κυρίως σκοπό έχει τη συνάθρηση του κοινού, η οποία μπορεί να είναι συμπαγής και μπορεί να είναι και πράσινη. Και οι δύο χώροι, εδώ αρχίζει πλέον και ξεφυλίγεται το κουβέντα, γιατί εσκεμμένα υπάρχει μια σύγχυση, και οι δύο χώροι από την πολεοδομική νομοθεσία κατατάσσονται στους ελεύθερους κοινόχρηστους χώρους, ως ειδική πολεοδομική χρήση. Αυτό κρατήστε το. Το γενικό πολεοδομικό σχέδιο του Περιστερίου όμως καθορίζει γενικές πολεοδομικές χρήσεις και αναφέρεται στο χαρακτηρισμό περί ελευθέρων χώρων και χώρων αστικού πρασίνου. Συμπεριλαμβάνει και τους κοινόχρηστους χώρους και κάθε ελεύθερο χώρο, όπως είναι τα πεζοδρόμια, οι δρόμοι, οι νησίδες, οι ποδηλατόδρομοι, και αναφέρει μέσα άλση, πάρκα, πλατείες, παιδικές χαρές. Δηλαδή, ελεύθεροι χώροι ή κοινόχρηστοι ελεύθεροι χώροι είναι όλα αυτά. Ο Δήμος λοιπόν
λαμβάνοντας υπόψη ότι το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο κατατάσσει την παιδική χαρά στον χώρο, στους ελεύθερους χώρους, παρεμηνεύει σε σχέση με κάποιο διάταγμα περί χρήσεων γης, που εκεί το διάταγμα κάνει ένα διαχωρισμό, λέει ποιοι είναι οι γενικές χρήσεις και ποιες είναι οι ειδικές χρήσεις, αναφέρει μέσα με κάποιο άρθρο, στο άρθρο 9 συγκεκριμένα, ότι στους ελεύθερους χώρους επιτρέπονται αναψυκτήρια, πολιτιστικές κτίρια πολιτιστικού ενδιαφέροντος και κτίρια αθλητικού ενδιαφέροντος. Όμως αυτό αφορά μια γενική χρήση, δηλαδή το τι επιτρέπεται να κάνεις. Έρχεται όμως το ίδιο διάταγμα και λέει παρακάτω ότι για να επιτραπεί οποιαδήποτε χρήση όσον αφορά τα κτίρια σε χώρους χαρακτηρισμένους κοινότητες χώρους, ελεύθερους κοινότητες χώρους,